Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε για το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Όπως σας είχαμε προαναγγείλει, ανοίγουμε το φάκελο της ανακύκλωσης των μπαταριών μολύβδου ή των μπαταριών αυτοκινήτου, όπως τις ξέρουμε οι περισσότεροι. Κάναμε ένα πολύ μακρύ οδηπορικό από την Αλεξανδρούπολη ως την Κρήτη και εκεί συναντήσαμε, όπως συμβαίνει σε όλες τις περιπτώσεις, και τους καλούς αλλά και τους κακούς. Έτσι. Εδώ έχουμε ένα νέο πάνελ να συζητήσουμε το θέμα αυτό που αφορά άμεσα τη δημόσια υγεία, ο τρόπος που γίνεται δηλαδή αυτή η ανακύκλωση. Έχουμε τον κύριο Σταύρο Γουσόπουλο, είναι διδάκτορας του Πανεπιστημίου της Θράκης, ειδικός παθολόγος για την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων στο Μόλιβδο. Καλώς ήρθατε, κύριε Γουσόπουλο, χαίρομαι που σας έχουμε εδώ μαζί μας. Και έχουμε και την κυρία Αργυρό Λαγούδη, είναι χημικός, ειδική επίσης στην ανακύκλωση σωρευτών και θα μας δώσετε τα φώτα σας τώρα. Είναι ένα θέμα λίγο δύσκολο, όσο μπορέσαμε και όσο μπορούμε να το εκλαϊκεύσουμε για να καταλάβει και ο κόσμος και να μην τον τρομάξουμε, να του δείξουμε ότι υπάρχει ο καλός και ο κακός δρόμος, έτσι όπως παντού. Λοιπόν, πάμε τώρα να παρακολουθήσουμε ένα ρεπορτάζ για να βάλουμε και τον κόσμο σε αυτή την υπόθεση, σε αυτή την ιστορία και αμέσως μετά εδώ μαζί για τη συζήτησή μας. 40.000 τόνοι αποβλήτων μπαταρίας οξέως μολύβδου παρήχθησαν τα τελευταία 3 χρόνια στην Ελλάδα. Από αυτές τις ποσότητες, μόνο οι μισές καταλήγουν επισήμως στις νόμιμες μονάδες ανακύκλωσης που δραστηριοποιούνται στη χώρα, ενώ οι υπόλοιπες, αν δεν εγκαταλειφθούν σε χωματερές, λίμνες και ποτάμια, θα ακολουθήσουν τον παράνομο δρόμο της ανακύκλωσης χωρίς παραστατικά. Η μαύρη ανακύκλωση οδηγεί την Ελλάδα εκτός των στόχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε απώλεια εσόδων 100 εκατομμυρίων ευρώ ετησίως από τη φοροδιαφυγή. Το σημαντικότερο όμως είναι η επιπτώση στο περιβάλλον και στην υγεία, αφού κανείς δεν γνωρίζει την τύχη των αδήλωτων αποβλήτων που πετιούνται ή θάβονται. Εάν εξαιρέσει κανείς την υποδειγματική λειτουργία μίας μόνο εταιρείας ανακύκλωσης στη χώρα μας, στις περισσότερες οι έλεγχοι έχουν βεβαιώσει πλήθος παραβάσεων για ανεξέλεγκτη λειτουργία και για μη τήρηση περιβαλλοντικών όρων. Μία από τις πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις είναι εδώ στην Κρήτη. Η μονάδα ανακύκλωσης μπαταριών λειτουργεί σε περιοχή που είναι στο δίκτυο Natura και θα έπρεπε να προστατεύεται βάσει ευρωπαϊκής οδηγίας. Οι κάτοικοι καταγγέλνουν ότι η περιβαλλοντική μόλυνση είναι μεγάλη και πολλές φορές γίνεται αντιληπτή. Εκτός από τη φασαρία που κάνει όταν δουλεύει, είναι και η μόλυνση του περιβάλλοντος. Βρίσκεται σε μια άθλια κατάσταση γενικά όλη η κοινότητα και όλη η περιφέρεια. Οι σοδιές σας έχουν πρόβλημα? Αυτό δεν το έχω μελέξει ποτέ, βέβαια, να στείλουμε για χημικές αναλύσεις και όλα αυτά τα προϊόντα που παράγουμε και δεν ξέρω. Αλλά σίγουρα πρέπει να υπάρχει. Διότι ο μόλιβδος αυτός που τα κατάκαθα που αφήνει το εργοστάσιο είναι ρυπογόνα. Δουλεύει το εργοστάσιο και έχει πάρα πολύ καπνό και έρχεται προς το μέρος που καθόμαστε εμείς, δεν μπορείς να αναπνεύσεις, σε κρούβεις, σε πλαντά. Πήγαινε εδώ πέρα, μου είπατε ότι υπήρξε πρόβλημα με απόβλητα από το εργοστάσιο. Έχουν ηχηθεί απόβλητα και το σημείο που πιάσανε, ξεραθήκανε τα κλαδιά που υπήρχαν και δεν έχει ξαναφυτρώσει ούτε κλαδί ούτε και χόρτο σε αυτό το κομμάτι. Μιλάμε για αυτό εδώ πέρα, για το λόφο εδώ πέρα, έτσι, την πλαγιά, ναι, ένα κομμάτι, ένας διάδρομος, ας το πούμε πιο καθαρά. Έπιασε έτσι σαν διάδρομο και ξεραθήκανε τα ξύλα, δεν ξαναβγήκανε τα ξύλα ούτε και χόρτα φυτρώνει σε αυτό το σημείο. Εσείς θυμόσαστε, δηλαδή είχατε δει απόβλητα στο σημείο αυτό? Δεν είδα απόβλητα κάποια στιγμή, αλλά είδα τα ξύλα, τα κλαδιά που ξεραθήκανε και κατάλαβα ότι χυθήκαν απόβλητα από το εργοστάσιο και γι' αυτό ξεραθήκαν. Γιατί και πιο μπροστά σε άλλο σημείο έχουν πέσει και έχουν ξεραθεί και στο άλλο σημείο. Λέτε δηλαδή ότι είναι και πολύ πιθανό απόβλητα του εργοστασίου να καταλήγουν συστηματικά εκτός χώρου? Δεν ξέρω τώρα τι εσύβηκε και χυθήκαν έξω, τι ακριβώς εσύβηκε, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Γιατί είδα τα κλαδιά ξερά και φαίνονται από εκεί ότι χυθήκαν, δεν ξέρω το λόγο που χυθήκαν. Και μας είπατε ότι παλιότερα η κατάσταση ήταν ακόμα χειρότερη. Χειρότερη βέβαια, διότι τα πρώτα χρόνια ίσως να μην είχε βάλει κατάλληλα φίλτρα και κάπνιζε πάρα πολύ, μπορούσε να σταματήσει κανείς. Μετά από μερικά χρόνια κάτι βελτίωσε, καπνίζει λιγότερο, αλλά και πάλι όταν φυσούν διαφορετικοί ανέμοι, είτε ανατολικός είτε βορράς είτε και έρχεται απάνω σε, μπορείς να αναπνεύσεις, σε κρούει. Να σας ρωτήσω, έχετε μάθει εσείς αν δόθηκε παράταση στη λειτουργία της μονάδας, άμα οι κινήσεις αυτές είχαν κάποιο αποτέλεσμα?
Εγώ προς τον Νοέμβριο πρέπει να ήταν που έμαθα ότι πήρε άλλα 5 χρόνια παράταση. Τώρα είναι αλήθεια, είναι ψώματα, αυτό δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω εγώ. Είχε σκοτωθεί ένα παιδί 23, 22, 24 χρονών, κάπου εκεί βρισκόταν. Από ό,τι λένε αυτοί, τον αφήσαν το παιδί μοναχό εκεί και γυρίσαν και το βρήκαν. Αυτά βέβαια δεν μπορεί κανείς να τα πιστέψει και να τα πει με πιστικό λόγο ότι όντως έτσι έχει γίνει. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς τι συμβήκε. Όπως μπορείτε να δείτε στα πλάνα που κατέγραψε η κάμερα του Checkpoint, επικίνδυνα υλικά τοποθετούνται χωρίς κανένα προστατευτικό μέτρο σε εξωτερικούς χώρους. Πριν από λίγο καιρό, εργαζόμενος της μονάδας κατήγγειλε ότι στο αίμα του ανιχνεύτηκαν υψηλές ποσότητες μολύβδου, πολύ πάνω από τα επιτρεπόμενα όρια. Η περίπτωση έχει φτάσει στους αρμόδιους οργανισμούς, ενώ έχουν κοινοποιηθεί και στον αρμόδιο υπουργό μετά από καταγγελίες. Παρόλα αυτά, η εταιρεία μέχρι σήμερα λειτουργεί κανονικά. Και στην Αλεξανδρούπολη συναντήσαμε παρόμοιες πρακτικές. Οι υπάλληλοι του εργοστασίου καίνε απόβλητα σε υπαίθριο χώρο της μονάδας. Για τη συγκεκριμένη μονάδα υπάρχουν καταγγελίες ότι δεν αποθηκεύει και δεν εξάγει στο εξωτερικό, όπως υποχρεούται, τα επικίνδυνα στερεά απόβλητα που προκύπτουν από την επεξεργασία των μπαταριών, αλλά αντίθετα τα πετάει στα γύρω χωράφια. Με τις μεθόδους αυτές, οι εταιρείες αποφεύγουν το κόστος για τη σωστή διαχείριση των αποβλήτων, εξωτερικεύοντάς το στο περιβάλλον. Τρεις έλεγχοι έχουν γίνει από το 2004 σε μονάδα που λειτουργεί στον Ασπρόπυργο. Το συνολικό ποσό των προστίμων που επιβλήθηκαν αγγίζει τις 211.000 ευρώ. Και σε αυτό το εργοστάσιο ανακύκλωσης, εδώ στον Ασπρόπυργο, βεβαιώθηκε μετά από έλεγχο που έγινε σε υγρά από φρεάτια και γεώτρηση ότι υπήρχε επιβάνηση με βιομηχανικά απόβλητα. Παρά το γεγονός ότι έχουν βεβαιωθεί κατ' επανάληψη παραβάσεις, η αποκεντρωμένη διοίκηση ανανέωσε για μία δεκαετία την άδεια λειτουργίας με μία απλή υπεύθυνη δήλωση. Τελικά, η αποκεντρωμένη διοίκηση ανακάλεσε την άδεια και ζήτησε από την εταιρεία να καταθέσει νέα μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Η περίπτωση της Πάτρας δημιουργεί πολλά ερωτηματικά αναφορικά με τους ελέγχους που γίνονται στις μονάδες ανακύκλωσης. Η συγκεκριμένη εταιρεία ελέγχθηκε μόνο μία φορά το 2011 και εκτός από την έκθεση μερικού ελέγχου και κλήση σε απολογία, κανείς δεν ξέρει τι έγινε στη συνέχεια. Για τη συγκεκριμένη μονάδα έχουν γίνει δεκάδες καταγγελίες, ωστόσο μέχρι στιγμής δεν έχει δρομολογηθεί κανένας έλεγχος. Βρισκόμαστε στην περιοχή της Θήβας, στη βιομηχανία ανακύκλωσης ορευτών που λειτουργεί εδώ. Το 2014 το Σώμα Επιθεώρησης Περιβάλλοντος βεβαίωσε ανεξέλεγκτη διάθεση επικίνδυνων υγρών αποβλήτων. Το θέμα είναι ακόμα σοβαρότερο αν σκεφτεί κανείς ότι στη γύρω περιοχή υπάρχουν αγροτικές καλλιέργειες. Μετά από έλεγχο που έγινε το 2008 και τις παραβάσεις που βεβαιώθηκαν, επιβλήθηκε πρόστιμο 19.000 ευρώ. Το 2015 έγινε ένας ακόμα έλεγχος και επιβλήθηκε νέο πρόστιμο ύψους 163.000 ευρώ. Παραμένει ωστόσο άγνωστο αν τα ποσά αυτά πληρώθηκαν. Πηγή της κακοδαιμονίας στον τομέα της ανακύκλωσης, σύμφωνα με τους ειδικούς, είναι η πολυπλοκότητα και η ασάφεια στο νομοθετικό πλαίσιο και στη λειτουργία των ελεγκτικών μηχανισμών. Για παράδειγμα, ο Εθνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης παρέμενε ακέφαλος για σχεδόν ένα χρόνο, ενώ η Ειδική Υπηρεσία Ελεγκτών Περιβάλλοντος έχει ουσιαστικά αποδυναμωθεί. Κυρίες και κύριοι, ακούσατε πολλά και ανατριχιαστικά για αυτή την ιστορία, η οποία έχει τη σκοτεινή και τη φωτεινή της πλευρά βέβαια, το θέμα της ανακύκλωσης των μπαταριών μολύβδου. Και πάω στον κύριο Γουσόπουλο αμέσως για να τον ρωτήσω και για αυτό που καταγγέλθηκε στην αρχή του ρεπορτάζ, για έναν εργαζόμενο, είναι και η ειδικότητά σας αυτή, έτσι δεν είναι, σε σχέση με την υγεία των εργαζομένων, και θέλω να μου πείτε τι μπορεί να προκαλέσει η κακή λειτουργία μιας τέτοιας βιομηχανίας και στους εργαζόμενους. Και θα σας πάω και στους υπολείπους, στον υπόλοιπο κόσμο που ζει εκεί κοντά, δουλεύει, καλλιεργεί διάφορα προϊόντα κλπ. Κύριε Παπαδάκου, ήταν γνωστές οι επιπτώσεις του μολύβδου και της επιβάρυνσης που προκαλεί στην υγεία του ανθρώπου από το 370 π.Χ. όταν ο Ιπποκράτης βρήκε έναν κολλικό εντέρος σε έναν εργαζόμενο σε ορυχεία μολύβδου. Αργότερα, ο Νίκανδρος στο 200 χρόνια π.Χ. επανέλαβε τα ίδια ευρήματα.
Λέμε, και βέβαια χωρίς να το έχουμε αποδείξει, ότι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έπεσε επειδή μαγείρευαν σε μαγειρικά σκεύη από μόλιβδο και φτάνουμε τώρα 2.500 χρόνια μετά να πούμε ότι ο μόλιβδος είναι επιβαρυντικός για την υγεία. Πραγματικά είναι επιβαρυντικός για την υγεία. Όταν όμως δεν τηρούνται οι συνθήκες. Για να είμαστε σαφείς, υπάρχουν βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα και επικίνδυνα επαγγέλματα. Και γι' αυτό υπάρχουν και η αντίστοιχη προστασία. Ναι, αυτό είναι βαρύ και ανθυγιεινό. Επικίνδυνο είναι τα ένστολα επαγγέλματα. Μάλιστα. Βαρύ και ανθυγιεινό γιατί εάν χρησιμοποιήσουμε ό,τι επιβάλλει η νομοθεσία τα μέσα ατομικής προστασίας, δεν είναι βαρύ και ανθυγιεινό. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, για αυτά που είδατε, τα φαινόμενα εδώ, είδατε εικόνες, είδατε. Δεν νομίζω η εικόνα είναι τόσο αδιάψευστος παράγοντας. Είναι γνωστά πράγματα. Ναι. Είναι γνωστά πράγματα. Είναι γνωστά, αλλά εγώ έχω ένα πακέτο εδώ από χαρτιά για αυτούς που θα επιχειρήσουν να με διαψεύσουν, θα το λέω, που μιλάνε για πρόστιμα χιλιάδων ευρώ, που όμως ξανά προσδόξη της ελληνικής, ας πούμε, του ελληνικού κράτους πώς λειτουργούν ακόμα αυτές οι μονάδες. Για πείτε μου λοιπόν, απαντήστε μου στο ερώτημα, τι μπορεί να προκαλέσει τον εργαζόμενο κατά. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα λογοπαίγνιο που λέγεται για τους γιατρούς ότι κάθε κακό ιατρικό το σκεπάζει το χώμα. Είναι ότι εμείς οι γιατροί εργασίας είμαστε στο απειρόβλητο επειδή κάνει πολλά χρόνια να εκδηλωθεί η ασθένεια. Πλην των οξύων μορφών, δηλαδή μια οξία δηλητηρίαση που εμφανίζεται αμέσως, οι άλλες οι χρόνιες μορφές εμφανίζονται αργά, μετά από κάποια χρόνια έκθεσης του εργαζόμενου σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν ήταν τόσο σωστό για αυτόν. Λοιπόν, αυτά τα χρόνια είναι που καθιστούν την ιατρική της εργασίας λίγο στο απειρόβλητο. Ναι, αλλά εάν ο εργαζόμενος ξεκινήσει να εμφανίσει κλινική σημειολογία μολυβδίασης, τότε δεν υπάρχει τρόπος να τη γυρίσουμε πίσω. Δεν υπάρχει επιστροφή δηλαδή. Δεν υπάρχει επιστροφή. Το θάνατο μας λέτε ότι μπορεί να προκαλέσει. Και έχει προκαλέσει. Να. Είναι κοινό τι μυστικό. στοιχεία έχουμε γι' αυτό. Είναι κοινό μυστικό με τους ανθρώπους που είναι γύρω-γύρω από τέτοια περιβάλλοντα εργασίας ότι υπάρχουν υποψίες για θανάτους. Ποιος είναι ο θάνατος? Πέραν το ότι ο μόλιβδος από τα αρχικά του στοιχεία παρουσιάζει μια επιβάρυνση στο αιματολογικό σύστημα. Δηλαδή υπάρχουν επιδημιολογικές έρευνες, συγγνώμη σε διακόπτω. Βεβαίως υπάρχουν. Για πείτε ένα παράδειγμα. Ναι, λοιπόν, καταρχάς ο μόλιβδος εκείνο που επηρεάζει πρώτα είναι το αιμοποιητικό σύστημα. Κάνει μια μορφή ανεμίας. Αυτό είναι η πρώτη επιβάρυνση, γιατί δείχνει ότι εδώ κάπου βρισκόμαστε. Είμαστε σε ένα περιβάλλον μολύβδου, ο οποίος μόλιβδος επηρεάζει τα ένζημα τα οποία παράγουν την έμι. Αυτό, όταν συνδυαστεί με παραλύσεις, πτώση των χεριών, wrist, λοιπόν, εάν συνδυαστεί με βερεθιστότητα, με παραλύσεις και των υπόλοιπων άκρων χειρών, οχρότητα, νεφρική ανεπάρκεια, μπορεί να προκαλέσει, γιατί επηρεάζει το εγγύς εσπειραμένο σωληνάριο στο νεφρό και το καταστρέφει και οδηγείται στην νεφρική ανεπάρκεια, η οποία η νεφρική ανεπάρκεια οδηγεί στο θάνατο. Και κάποιες μορφές καρκίνου, υποθέτω, έτσι δεν είναι? Για να τα λέμε τα πράγματα. Δεν είναι σίγουρο για τον καρκίνο. Ενώ ορισμένες μορφές μολύβδου, ορισμένες ενώσεις μολύβδου είναι καρκινογόνες για πειραματόζωα, δεν έχει αποδειχθεί στον άνθρωπο. Όπως δεν έχουν αποδειχθεί και η επιβάρυνση στις γυναίκες οι οποίες είναι σε εγκυμοσύνη. Παρατηρήθηκε βέβαια οι γυναίκες οι οποίες εργάζονται σε περιβάλλον μολύβδου να έχουν αυτόματες αποβολές, να γεννάνε νεκρά έμβρια, ναι, αλλά δεν έχουν συνδεθεί άμεσα με το μολύβδο. Για να πάμε στην κυρία Λαγούδη. Είναι και mutagenic, έτσι, για αυτό που λέτε. Κυρία Λαγούδη, για πείτε μας εσείς, έτσι όπως είδατε εκεί το περιβάλλον, που δεν τηρείται καθόλου καμία, ας πούμε, αρχή ασφαλείας, καμία προδιαγραφή, τι λέτε? Κοιτάξτε να δείτε, ο μόλιβδος είναι μια πολύ χρήσιμη ένωση, η οποία χρησιμοποιείται σε πολλά προϊόντα. Ένα από αυτά, δηλαδή μια από τις κύριες χρήσεις του, είναι η μπαταρία οξέως μολύβδου που χρησιμοποιείται στα αυτοκίνητα. Και μιλάμε για πολύ μεγάλες ποσότητες. Υπάρχουν αρκετά βαρέα μέταλλα, όπως είναι και ο υδράργυρος, τα οποία έχουν αρχίσει και καταργούνται. Ο μόλιβδος όμως, επειδή είναι τόσο χρήσιμος, συνεχίζουμε να το χρησιμοποιούμε στη ζωή μας. Και πρέπει να το χρησιμοποιούμε σωστά. Αυτό είναι το σημαντικό. Το ότι υπάρχει επικινδυνότητα από το μόλιβδο είναι γνωστό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έτσι, και νομοθεσία υπάρχει εδώ και
20 χρόνια νομίζω και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό υπάρχει και η νομοθεσία ακριβώς. Έτσι. Ναι. Όμως δεν τηρούταν εδώ. Γενικά υπήρχε μια ανομία πάντα στο θέμα αυτό, στην διαχείριση των επικίνδυνων αποβλήτων. Τα τελευταία 10-15 χρόνια έχει ξεκινήσει κάτι, δηλαδή υπάρχουν αδειοδοτημένοι συλλέκτες που μαζεύουν τις μπαταρίες πιο σωστά. Έχουν ξεκινήσει οι μονάδες να έχουν άδειες, γιατί παλιά δεν είχαν ούτε άδειες. Δηλαδή αυτά που είδατε ήταν πολύ χειρότερα πριν κάποια χρόνια. Ήταν μόνο παραπήγματα, ήταν μονάδες. Αλλά είμαστε στο 2016 τώρα. Έτσι. Είμαστε στο 2016, δηλαδή, έχετε δίκιο, και τα πράγματα πρέπει να βελτιωθούν. Η δημόσια υγεία, ας πούμε, προστατεύεται ως. Είναι το μείζον αγαθό, εδώ, δεν είναι σήμερα. Βέβαια, τι άλλο το σημαντικό είναι ότι ο μόλιβδος είναι ένα βαρύ μέταλλο με αρκετή μεγάλη επικινδυνότητα για τον άνθρωπο και μπαίνοντας στο υδατικό περιβάλλον, μπαίνει ξανά στην τροφική αλυσίδα και άρα έχουμε πάλι επικινδυνότητα. Αυτό που λέτε για την τροφική αλυσίδα, επειδή είστε ειδικοί και είστε χημικός. Σε μία περιοχή, μας είπε πριν έτσι, με πολύ απλούς όρους ένας άνθρωπος, κάτοικος που είναι στην περιοχή, ότι είδε, λέει, ένα ριάκι και πήγε στην Κρήτη εκεί και πήγαιναν απόβλητα και στη συνέχεια ξεράθηκαν όλα τα φυτά και δεν ξαναφύτρωσαν. Ναι. Δεν ξαναβγήκαν ποτέ. Αυτό μπορεί να μην οφείλεται στο μόλιβδο, να οφείλεται στα οξέα, γιατί η μπαταρία έχει μέσα και οξέα. Μάλιστα. Δηλαδή το θηικό οξύ είναι αυτό που προκαλεί πιο πολύ την άμεση καταστροφή του περιβάλλοντος. Μόλιβδος υπάρχει στο έδαφος σε κάποιες συγκεντρώσεις. Έτσι κι αλλιώς δηλαδή. Το θέμα είναι όταν ξεπερνάμε τις οριακές τιμές, όταν ξεπερνάμε τα όρια. Και το σημαντικό είναι οι δραστηριότητες να δουλεύουν. Επειδή οι εκπομπές που υπάρχουν από μια δραστηριότητα που κάνει ανακύκλωση μολύβδου είναι πολλές. Δηλαδή έχουμε αέριες εκπομπές, μόλιβδο που φεύγει προς τα πάνω όταν θερμαίνουμε το υλικό για να παράγουμε κάτι άλλο. Αυτό που είπε ο άνθρωπος, ότι ναι, είχε καπνό και τον έπιανε. Έχουμε υγρά απόβλητα σε πολλές συγκεντρώσεις, γιατί η μπαταρία μέσα έχει το οξύ, έχει το θηικό οξύ, που είναι υγρό, και πρέπει να ξεχωρίσει το οξύ από το μολύβι. Να βγάλεις δηλαδή το μολύβι για να πας να το κάψεις στο καμίνι και να παράγεις, να το ανακυκλώσεις, ας το πούμε. Σε αυτή τη φάση λοιπόν παράγονται μεγάλες ποσότητες υγρών αποβλήτων. Στη συνέχεια έχεις πολλά στερεά απόβλητα. Όλα αυτά είναι επικίνδυνα. Δεν μου λέτε, αν δεν υπάρχει καθόλου αυτή η διαδικασία, τώρα μου ήρθε μια ιδέα από αυτό που λέτε. Και ξέρουμε ότι βρίσκονται εγκαταλειμμένα αυτοκίνητα, εγκαταλειμμένες μπαταρίες αυτοκινήτων σε ένα χωράφι. Χωρίς να υπάρχει ούτε διαδικασία καλή ούτε κακή, ας πούμε. Αυτό πόσο επικίνδυνο είναι? Ακόμα χειρότερα. Γιατί η ίδια η μπαταρία που δηλαδή η ανακύκλωση σώζει κιόλας από την άλλη, έτσι. Ναι, δηλαδή σίγουρα είμαστε πολύ καλύτερα πριν 15 χρόνια που παίρναν τις μπαταρίες σπασμένες από τα χωράφια, τις πετάγαν όπως ήταν στη θάλασσα. Αυτό λέω. Τα πράγματα ήταν πολύ πολύ χειρότερα. Έχουν μπει κάποιες βάσεις, η συλλογή γίνεται πολύ πιο σωστά, αλλά όπως νομίζω άκουσα και από το βίντεο, δεν μαζεύονται όλες τις μπαταρίες. Παλιά δεν μαζεύονταν καμία, έτσι, πριν 15 χρόνια. Αυτό γι' αυτό ρωτάω. Αυτή τη στιγμή έχουμε κάποια συλλογή σημαντική. Έχουμε δει τέτοια. Αδειοδοτημένοι συλλέκτες, οι οποίοι τηρούν όλα τα μέτρα, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί, οι οποίοι είναι γυρολόγοι, και σε αυτό το σημείο φταίνε και οι απλοί πολίτες, οι ηλεκτρολόγοι, τα συνεργεία, οι οποίοι δεν σκέφτονται ότι πρέπει να το δώσουν αδειοδοτημένο να πάρει τη σωστή ροή, αλλά το δίνουν σε κάποιον άλλον για περισσότερα χρήματα. Και γίνεται και λαθρεμπόριο, όπως καταλαβαίνω, έτσι. Βέβαια. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα πολύ μεγάλο. Περνώντας τώρα στις μονάδες, όπως σας είπα, παράγουν πολλά απόβλητα, τα οποία η διαχείρισή τους έχει μεγάλο κόστος. Έτσι. Αν λοιπόν το Υπουργείο ή οι αρχές δεν πιέσουν έτσι ώστε να γίνεται σωστά η διαχείριση, γιατί μπορεί να γίνει σωστά, τότε σαφέστατα κάποιος λέει ας μην το πληρώσω όλο αυτό το μεγάλο κόστος. Έτσι, γιατί μόνο το να δώσεις τα επικίνδυνα απόβλητα στην Ελλάδα έχει ένα πολύ μεγάλο κόστος. Από αυτή τη μονάδα παράγεται μια πολύ μεγάλη ποσότητα αποβλήτων. Πρέπει να υπάρχει και μια μεγάλη επένδυση βέβαια, αλλά όταν ασχολείσαι με αυτό που έχει σχέση με τη δημόσια υγεία, θα πρέπει αυτό να το προϋπολογίζεις, υποθέτω. Λοιπόν, πάμε τώρα, επειδή σας έχουμε πει εδώ, όλα περνάνε από το χώρο της δικαιοσύνης. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα για μια περίπτωση βιομηχανίας που είναι στη Θεσσαλονίκη και που είναι σε δικαστική εκκρεμότητα, τι έχει γίνει και πόσο, για άλλη μια φορά θα το πούμε εδώ, πόσο αργά προχωράνε αυτές οι διαδικασίες, παρότι αφορούν τη δημόσια υγεία.
Διαφορετική από τις υπόλοιπες περιπτώσεις είναι αυτή μονάδας ανακύκλωσης μπαταριών που λειτουργεί στη Θεσσαλονίκη. Υποχρεώθηκε να μεταφερθεί στη βιομηχανική περιοχή της Ίνδου, ενώ βρίσκεται σε δικαστική εκκρεμότητα το πρόστιμο που της έχει επιβληθεί. Ξεκινήσανε κάποια προβλήματα με την άδειά σας και για τον τρόπο που λειτουργούσατε στην περιοχή που λειτουργούσατε. Ναι. Τώρα που μιλάμε είμαστε στην ΒΙΠΕΘ, στη βιομηχανική περιοχή. Τα τελευταία χρόνια είμαστε εδώ. Ήμασταν στη στροφή Ωρεοκάστρου επάνω στο Τιτάν. Εκεί επάνω είχαμε και μια καταγγελία από δίπλα, η οποία καταγγελία αυτή τη στιγμή ελέγχεται, γιατί η κυρία πήρε χώμα από το οικόπεδό της, έβαλε μέσα μόλιβδο, από ό,τι φαίνεται μέχρι τώρα φυσικά, γιατί έχουν γίνει άλλες 4 δειγματοληψίες και δεν βρέθηκε. Τέλος πάντων, και με τη δικιά της δειγματοληψία μας σταματήσαμε. Σας επιβλήθηκε ένα πρόστιμο, νομίζω 44.000 ευρώ για μόλυνση του περιβάλλοντος. Ναι, για μη τήρηση περιβαλλοντολογικών όρων, ναι, είναι το θέμα. Είναι για κάποια χαρτιά τα οποία δεν είχαμε συμπληρώσει σωστά, γιατί το φορτηγό κουβάλισε πλαστικά μπαταρίας, ενώ έχει δικαίωμα να κουβαλάει την μπαταρία κομπλέ με τα υγρά, με τα στοιχεία, όλα, δεν έχει δικαίωμα να κουβαλάει η μπαταρία, είναι πλαστικό. Γιατί δεν είχαμε στην περίφραξή μας γύρω-γύρω δέντρα, γιατί είχαμε ένα εργαλείο για να επινοικιαλώνουμε, το οποίο δεν το δουλεύαμε όμως, γιατί κόστιζε πάρα πολύ η χρήση του. Τους έδειξα και τιμολόγια τους ανθρώπους ότι τα δίνουμε αλλού και τα επινοικιαλώνουμε. Τέλος πάντων, φάγαμε κάποια προστήματα τα οποία ήταν για μη τήρηση περιβαλλοντολογικών όρων. Ένα μεγάλο κεφάλαιο, όπως έχω μάθει, είναι η διακίνηση μαύρων μπαταριών στη χώρα μας. Ναι. Συμβαίνει κάτι τέτοιο? Σε μεγάλο βαθμό. Σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί η πρωτογενής παραγωγή που βγαίνει από τον ιδιώτη που παίρνει την μπαταρία την καινούργια, όταν πάει να την περάσει στο αυτοκίνητό του, η παλιά, εκείνο το κομμάτι είναι πολύ δύσκολο να το πιάσουμε. Δηλαδή είναι το σύνδεση στο οποίο αστυνομεύει κάπως την ιστορία όλη, αλλά πρέπει να γίνει πολύ μεγαλύτερες κινήσεις. Είναι οικονομικοί λόγοι δηλαδή? Καθαρά οικονομική, γιατί είναι 100% κέρδος. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ακούσατε τουλάχιστον 5-6 παραβιάσεις έτσι κι αλλιώς της νομοθεσίας. Θέλω να ρωτήσω εδώ τον κύριο Γουσόπουλο. Έχουμε τον κύριο Γουσόπουλο και την κυρία Λαγούδη που είναι οι ειδικοί μας μαζί να μας βοηθήσουν λίγο να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο. Και θέλω να σας ρωτήσω πώς αυτές οι παραβάσεις που ακούσατε είναι επικίνδυνες. Δηλαδή είναι απλές? Ακούσατε τώρα, εντάξει, τη γυναίκα η οποία λέει έβαλε μόλιβδο μέσα, δεν το πιστεύω. Γιατί να βάλει, δεν έχει λόγο. Λοιπόν, για πείτε μου όμως, πόσο επικίνδυνες είναι αυτές οι παραβάσεις που περιγράφει εδώ ο κύριος, ο ίδιος τις περιέγραψε? Πρέπει να ξέρουμε ένα πράγμα, ότι όταν ερχόμαστε σε επαφή με το μόλιβδο, ο μόλιβδος μένει στον οργανισμό μας, δεν φεύγει όλος. Και συνεχώς, κάθε φορά που ερχόμαστε στη δεύτερη, τρίτη, τέταρτη επαφή, συνεχώς ένα κομμάτι μένει μέσα. Αυτό. Βέβαια, οι παλιοί άνθρωποι τότε που δεν είχαμε τη βιομηχανική περιοχή, είχαν πολύ λίγο μόλιβδο καθυλωμένο στον οργανισμό. Τώρα βλέπουμε περίπου 0,3 γραμμάρια κολλημένο στον οργανισμό του κάθε ανθρώπου. Αυτό είναι πολύ επιβαρυντικό. Γιατί είναι αυτό... Συσσωρευτικά λέτε και με άλλα. Συσσωρεύει, όπως λέμε ότι η ακτινοβολία, η γαμμακτινοβολία συσσωρευτική, έτσι και ο μόλιβδος έχει συσσωρευτικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, είναι ασφαλής η εργασία τόσο στην παρασκευή μπαταριών όσο και στην επεξεργασία για την ανάκληση του μολύβδου, αλλά πρέπει να γίνεται με κάποιους κανόνες. Και οι κανόνες αυτοί δεν αφορούν μόνο τον άνθρωπο, αφορούν και το περιβάλλον. Γιατί και το χώμα το επιβαρύνουμε και το υπέδαφος επιβαρύνουμε και βρίσκουμε στα γειτονικά υπόγεια νερά ευξημένες ποσότητες μολύβδου. Τα οποία ποτίζονται και οι καλλιέργειες, θέλω να προσθέσω. Για πάμε στην κυρία Λαγούδη, να μας πει για τη μαύρη ανακύκλωση. Εγώ ανατρίχιασα, τα άκουσα, σας το λέω. Υπάρχει πολύ μεγάλη ποσότητα μπαταρίας, η οποία διακινείται χωρίς έγγραφα. Χωρίς, δηλαδή, όχι με την νόμιμη οδό, δηλαδή μέσα από διαδοτημένων συλλεκτών, με μητρώα, με καταχωρήσεις. Γιατί αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι η νομοθεσία, απαιτείται για τη διακίνηση οποιασδήποτε μπαταρίας
όταν φεύγει από το ηλεκτρολογείο στο οποίο αλλάξαμε το αυτοκίνητό μας, να πηγαίνει από έναν αδειοδοτημένο συλλέκτη σε μια νόμιμη μονάδα ανακύκλωσης με κάποια συγκεκριμένα έντυπα, τα οποία καταχωρούνται και δίνονται στην ίδια στο Υπουργείο. Οι ποσότητες όμως οι οποίες δεν καταλήγουν στο Υπουργείο είναι πολύ μεγάλες. Γιατί υπάρχουν πολλοί γυρολόγοι οι οποίοι δίνουν κάποια λίγα παραπάνω χρήματα σε όλους αυτούς οι οποίοι έχουν τις μπαταρίες και τις μεταφέρουν χωρίς έγγραφα. Βάλτε μία τελεία εδώ για να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί ο χρόνος μας έτσι κυλάει γρήγορα. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά θα σας μεταφέρουμε σε ένα ρεπορτάζ και σε μια εταιρεία που κάνει και τη σωστή ανακύκλωση, να δώσουμε και το μήνυμα που πρέπει, έτσι, για αυτή την υπόθεση. Για πάμε. Πάνω από 10 δισεκατομμύρια μπαταρίες παράγονται κάθε χρόνο στη γη. Στην ελληνική αγορά κυκλοφορούν κάθε χρόνο μερικές χιλιάδες συσσωρευτές βιομηχανικού τύπου, περίπου 1 εκατομμύριο μπαταρίες αυτοκινήτων, 100.000 μπαταρίες οικιακής χρήσης, ενώ 5 εκατομμύρια είναι οι μπαταρίες σε σχήμα κουμπιού. Οι μόνες μπαταρίες που συλλέγονται και ανακυκλώνονται στη χώρα μας είναι οι μπαταρίες μολύβδου για τα οχήματα. Η ανακύκλωση των υπόλοιπων μπαταριών είναι δύσκολη και δαπανηρή. Η κάμερα του Checkpoint Α βρέθηκε σε μια μονάδα πρότυπου ανακύκλωσης συσσωρευτών μολύβδου οξέως και κατέγραψε όλα τα στάδια της διαδικασίας. Βλέπουμε εδώ πέρα λοιπόν ένα βουνό με μπαταρίες. Είναι λοιπόν ο χώρος αποθήκευσης πρώτων υλών. Παραλαμβάνουμε μπαταρίες σε παλιτοκιβώτια όπως ορίζει η νομοθεσία, πλαστικά. Ανατρέπονται εδώ σε αυτόν τον χώρο και με τον φορτωτή τα προωθούμε στο επόμενο στάδιο της παραγωγής, της τριμματοποίησης και της επεξεργασίας. Οπότε πάμε να ακολουθήσουμε λοιπόν την πορεία που ακολουθεί η μπαταρία. Πάμε να ακολουθήσουμε την μπαταρία. Και είμαστε λοιπόν τώρα εδώ πέρα στο δεύτερο τομέα. Και τι βλέπουμε εδώ? Ουσιαστικά είναι το χημικό κομμάτι του εργοστασίου. Παράγεται ατμός από μια ατμογεννήτρια, ο οποίος κυκλοφορεί μέσα σε ένα κλειστό κύκλωμα μέσω ενός εναλλάκτη και του κατακόρυφου κρυσταλλωτήρα που βλέπουμε πίσω μας. Και ουσιαστικά αφιγραίνει το διάλειμμα θηϊκού νατρίου, το στεγνώνει δηλαδή με απλά λόγια και καταλήγει να γίνει θηϊκό νάτριο μιας μορφής αλάτι. Γι' αυτό είναι απαραίτητο. Γιατί δεν θέλουμε να έχουμε τον αδρανοποιημένο ηλεκτρολίτη να το ρίχνουμε στο περιβάλλον ή οπουδήποτε αλλού μπορεί να καταλήξει ως υγρό απόβλητο. Μαθαίνω ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μπαταριών διακινείται λαθρέα στη χώρα μας. Ισχύει κάτι τέτοιο? Αυτό είναι αλήθεια, ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Εάν κάνεις έναν υπολογισμό των αριθμών των αυτοκινήτων που κυκλοφορούν στην Ελλάδα επί ένα μέσο βάρος μπαταρίας ανά αυτοκίνητο, επί ένα μέσο ρυθμό αντικατάστασης μπαταρίας ανά τριετία, ας πούμε, προκύπτει ότι κανονικά θα έπρεπε να υπήρχαν, να διακινούνταν νόμιμα περίπου 50.000 τόνοι μπαταρίας ετησίως. Αντιθέτως, μέσω των συστημάτων συλλογής φαίνονται κυρίως 20.000 τόνοι, το οποίο υπολείπεται σημαντικά του θεωρητικού, ας πούμε. Οπότε μιλάμε περίπου για 30.000 μαύρες μπαταρίες στο εμπόριο. Ας πούμε, ναι, κάπου εκεί πρέπει να είναι το νούμερο. Το πρώτο εργαστήριο από τα δύο αφορά την υγρή πυροχή. Εδώ συλλέγουμε υγρά που προκύπτουν από διάφορα στάδια παραγωγής του πρώτου σταδίου και τα αναλύουμε ως προς την περιεκτικότητά του σε βαρέα μέταλλα και σε διάφορες άλλες παραμέτρους τις οποίες μας ενδιαφέρουν. Είναι υποχρεωτικό δηλαδή να υπάρχει αυτό? Είναι υποχρεωτικό να υπάρχει, ναι. Είναι υποχρεωτικό να υπάρχει. Θα πούμε στο χυτήριο, όπου θα δούμε την όλη διεργασία στο κομμάτι του φούρνου και της επεξεργασίας του μολύβδου και στη συνέχεια θα πάμε στο χώρο του τελικού προϊόντος. Ωραία. Βρισκόμαστε τώρα στο κομμάτι του χυτηρίου. Το πρώτο κομμάτι είναι ο φούρνος, περιστροφικός. Υπάρχει ένας κινούμενος τροφοδότης, στον οποίο τροφοδοτούμε τα προϊόντα της πρώτης φάσης παραγωγής, πάστα και πλέγματα. Τα προωθούμε μέσα στο φούρνο, λιώνουν, ομογενοποιούνται και παράγουμε μολύβι το οποίο είναι με καλής καθαρότητας, υψηλής καθαρότητας, αλλά όχι των προδιαγραφών το οποίο ορίζει η Sunlight System στην Ξάνθη. Ο φούρνος είναι περίπου 1000 βαθμούς Κελσίου, 1100 για την πάστα και λίγο πιο χαμηλά, γύρω στους
με βαθμούς Κελσίου για τα πλέγματα έχουν διαφορετικό σημείο επεξεργασίας αυτά τα δύο υλικά. Και αυτά εδώ πέρα που βλέπουμε τι είναι? Αυτά είναι το υλικό όπως προκύπτει από τον φούρνο. Μπαίνει μέσα σε αυτά τα δοχεία, στη συνέχεια στεγνώνει, τίκεται και αφαιρείται από τα δοχεία αυτά στη μορφή που βλέπετε εκεί πέρα. Είναι περίπου 3 τόνους το κάθε ένα από αυτά τα καμπάνες, όπως τις λέμε εδώ στη αργό του εργοστασίου, και τα παίρνουμε από το πιαστράκι που έχουν από πάνω και τα τροφοδοτούμε κατευθείαν στα kettles, που είναι το επόμενο στάδιο της παραγωγής, όπου γίνεται η επεξεργασία και το ραφινάρισμα του τελικού προϊόντος. Μάσκα κανονικά θα έπρεπε να τη φοράμε εδώ, δεν το κάνουμε για λόγους συνέντευξης. Ναι, ακριβώς. Και επειδή είμαστε για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα διερχόμενοι από το χώρο, κανονικά όλο το προσωπικό, όπως έχετε δει, τηρεί όλα τα μέσα ατομικής προστασίας, φοράει τη μάσκα του, τα κράνη, τις φόρμες, τα ποτάκια του, ό,τι έχει φροντίσει η εταιρεία να του χορηγήσει ώστε να είναι απόλυτα προστατευμένος και ασφαλής. Ωραία. Εδώ πέρα λοιπόν τι βλέπουμε? Εδώ βρισκόμαστε στον χώρο της επεξεργασίας της ραφινερίας, όπως το λέμε, όπου παράγουμε το μολύβι στην τελική του μορφή υψηλής καθαρότητας, σύμφωνα με τις προδιαγραφές της Sunlight Systems. Υπάρχουν 4 δοχεία kettles, όπως τα λέμε. Το κάθε δοχείο έχει χωρητικότητα περίπου 70 τόνων. Αυτό για να το πούμε απλά. Φέρνουμε εδώ πέρα το προϊόν πριν φτάσει στην τελική του μορφή και... Το φέρνουμε πριν φτάσει στην τελική του μορφή, το επεξεργαζόμαστε. Και όταν φεύγει από εδώ πέρα, η λοιπόν, επεξεργασία μπορεί να διαρκέσει και 16 με 20 ώρες. Και από εδώ και μετά πάμε στη μηχανή της χύτευσης, όπου το χυτεύουμε και παράγουμε το τελικό προϊόν, που είναι οι χελώνες μολύβδου, που φορτώνουμε στο φορτηγό και παραλαμβάνει το εργοστάσιο της Ξάνθης. Τώρα βλέπουμε το τελικό προϊόν, το οποίο προέρχεται από την μπαταρία του αυτοκινήτου. Μπαταρία του αυτοκινήτου, ακριβώς. Μία τέτοια παλέτα πόσο ζυγίζει? Είναι περίπου 1 τόνος, οπότε μία παλέτα στοιχίζει περίπου 1.600 ευρώ με 2.000 ευρώ ο τόνος. Λοιπόν, για να φτάσουμε λοιπόν να έχουμε μία τέτοια παλέτα, να έχουμε τηρήσει τις προδιαγραφές, πρέπει να έχουμε επενδύσει περίπου 30 εκατομμύρια. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, είπαμε ότι υπάρχει και η φωτεινή πλευρά, έτσι, και αυτή θέλουμε εμείς να αναδείξουμε, ή προσπαθούμε τουλάχιστον, καταγγέλλοντας τη σκοτεινή. Λοιπόν, κυρία Λαγούδη, κάτι λέγατε, κάνατε μια παρατήρηση που βλέπατε εδώ τα πλάνα. Ναι, λέγω ότι οι φούρνοι, έχω δει φούρνους στο παρελθόν, πολύ παλιότερα, οι οποίοι ήταν τελείως ανοιχτοί. Δηλαδή κάψαν τελείως ανοιχτοί. Οπότε όλες οι εκπομπές μολύβδου, θείου, που βγάζει διοξείδιο του θείου, φεύγανε όλα στην ατμόσφαιρα. Όταν λέτε ανοιχτή, τι, στην Ύπαιθρο, ας πούμε? Ναι, στην Ύπαιθρο. Έχεις ένα καμίνι ανοιχτό στην Ύπαιθρο. Οπότε ουσιαστικά φεύγουν τα πάντα. Λέμε αυτό που δεν έχει σκέπαστρο. Ναι, αυτό λέω, ναι, το κατάλαβα. Είναι αυτό που φαινόταν μέσα η. Μετά τους 400 βαθμούς εξαερούται. Μάλιστα. Ναι. Και φεύγουν και ενώσεις μολύβδου και μετάλλων και σκόνης. Τα οποία επικάθονται στις γύρω επιφάνειες και φυσικά διοξείδιο του θείου και οτιδήποτε άλλο ρήπη. Από εκείνο το σημείο μέχρι το σημείο της σημερινής κατάστασης υπάρχει ένας πολύ μεγάλος δρόμος, θα έλεγε κανείς. Νομίζω ότι πια η νομοθεσία είναι αρκετά αυστηρή, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει φτιάξει για τις μεγάλες βιομηχανίες τα κείμενα, κάποια συγκεκριμένα κείμενα αναφοράς, ας το πούμε, τα οποία περιγράφουν πώς ακριβώς πρέπει να γίνονται οι δραστηριότητες και τι ωρικές τιμές πρέπει να έχουν, είτε μιλάμε για αέριες εκπομπές, είτε για υγρά, είτε για στερεά, έτσι ώστε να γίνονται όλα σωστά. Από την άλλη, βέβαια, δεν ανακυκλώνουμε όσα ανακυκλώνουν στην Ευρώπη. Εδώ υπολοιπόμεθα. Δηλαδή, πρέπει να ισορροπήσουμε στην παρατηρήσή μας. Από τη μια είναι αυτά τα μέτρα ασφαλείας που λέτε, που μας ήρθαν από την Ευρώπη. Από την άλλη, όμως, δεν είμαστε και ικανοί, δεν είμαστε άξιοι, γιατί δεν έχουμε προφανώς τόσες καλές μονάδες. Έτσι, κλείσανε. Μου λέγατε ότι έχουν κλείσει πολλές μονάδες λόγω μπιτήρησης των όρων. Ναι, έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια. Τώρα, αν εγώ έχω ένα πάκο εδώ από πρόστιμα μόνο για αυτές που υπάρχουν και δεν λειτουργούν καλά, φανταστείτε τι γίνεται. Υπάρχει τρόπος να προστατευτούμε, για να δώσουμε και ένα μήνυμα καλό, θέλω. Με αυτόν τον τρόπο που είναι ικανή η προστασία, με αυτόν τον τρόπο που μας περιέγραψε ένας εργαζόμενος, είναι και αυτός εκεί, έτσι. Και υποθέτω ότι τα λέει αυτά εν γνώση, διότι δεν θέλει και αυτός να κινδυνεύσει, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, σε κάθε σωστή επιχείρηση πρέπει να εφαρμόζονται τα σωστά μέτρα ασφάλειας και είναι καθορισμένα τα μέτρα για την προστασία της υγείας. Είτε με μάσκες, είτε με ποδιές. Οι ποδιές που φοράνε οι εργαζόμενοι κανονικά, κάθε μέρα μετά το πέρας της δουλειάς τους, μπαίνουν σε ένα κυβότιο και από εκεί τις παίρνουν χωρίς να τις πιάσει η υπηρεσία η οποία τις καθαρίζει,
τις παίρνει και τις βάζει κατευθείαν στο πλυντήριο. Και την άλλη μέρα φοράει καινούργια ποδιά. Κανονικά δεν επιτρέπεται ο εργαζόμενος να πάει με τα ρούχα της δουλειάς στο σπίτι, γιατί μεταφέρει μόλιβδο. Και ο μόλιβδος είναι πάρα πολύ επικίνδυνος στα μικρά τα παιδιά. Θα πρέπει ένα μήνυμα που πρέπει να περάσουμε είναι ότι προσέξτε εργαζόμενοι, μην φοράτε τα ατομικά σας ρούχα που πάτε στη δουλειά και στη δουλειά, βγάλετε, φορέστε τις φόρμες, γιατί στο σπίτι τα παιδιά σας κινδυνεύουν. Μειώνει το IQ των παιδιών. Είναι μεγάλο πρόβλημα και αυτό το πρόβλημα ήταν πάρα πολύ μεγάλο στην Αμερική, ώσπου και αυτοί πήραν τα μέτρα. Όταν καταργήθηκαν οι μπογιές μολύβδου, έτσι. Οι μπογιές μολύβδου, Μάλιστα. ναι. Έτρωγαν μόλιβδο ξύνοντας στο σπίτι τα παιδιά. Λοιπόν, Ναι. τώρα που λέτε για το σπίτι και για την ασφάλεια, πάμε σε 2 ακόμα ειδικούς που μίλησαν εδώ στην εκπομπή μας. Είναι ειδικοί για την υγεία πλέον, εσείς για τους εργαζόμενους, αλλά να μας δουν και για το περιβάλλον όμως, για να μας πούν τι προκαλεί η ασηδοσία, που από ό,τι μας είπε η κυρία Λαγούδη υπήρχε στις προηγούμενες δεκαετίες. Και από ό,τι φαίνεται υπάρχει ακόμα σε ένα σημείο. Εντάξει, έχουν γίνει βήματα, το πούμε έτσι. Νομίζω το σημαντικό είναι να εφαρμόζεται η νομοθεσία σε όλους το ίδιο, έτσι ώστε... Θα το πούμε. Έτσι θα καταλήξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, για πάμε να ακούσουμε τους ειδικούς. Σημαντικές καθυστερήσεις σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη καταγράφει η Ελλάδα σε θέματα ανακύκλωσης, ενώ ακόμα πιο αργά κινήθηκε και στο ζήτημα της ανακύκλωσης μπαταριών αυτοκινήτων. Στην περίπτωση της χώρας μας, στην αρχή η συλλογή μπαταριών έγινε με έναν κάπως ανεύθυνο τρόπο και κατανοείται ότι είχαμε πολλά θύματα. Δηλαδή μαζευόντουσαν μπαταρίες, από μόνη της η μπαταρία, ιδιαίτερα η μπαταρία μολύβδου που αν δεν κάνω λάθος ενδιαφέρεστε, με περιεχόμενο διάφορες χημικές ενώσεις, αποτελεί από μόνο του ένα τοξικό προϊόν όπως είναι, μετά την αξιοποίησή του για οποιονδήποτε λόγο. Λοιπόν, η αποθήκευσή του απαγορεύεται. Επομένως πρέπει να γίνεται από εξειδικευμένους. Πρέπει να αφαιρείται το υγρό στοιχείο, να ουδετεροποιείται. Πρέπει να παίρνουμε το μόλιβδο, τον οποίο μπορούμε να επεξεργαστούμε και να ξαναχρησιμοποιήσουμε. Και αυτό είναι πολύ βασικό. Είναι περιβαλλοντική συμπεριφορά και πρέπει να γίνεται έτσι. Μόνο που δεν γίνεται σε πολλές περιπτώσεις έτσι. Πρώτα απ' όλα δεν συλλέγονται. Δεν συλλέγονται με έναν οργανωμένο τρόπο πολλές φορές. Και υπάρχουν μονάδες, δυστυχώς υπάρχουν σήμερα, των οποίων η άδεια είτε έχει λήξει, είτε έχει εκδοθεί με πράξεις τοπικών φορέων, οι οποίοι τοπικοί φορείς δώσανε μία τυπική άδεια, η οποία δεν πληρούσε, ή μάλλον αυτός που την παρέλαβε κατασκεύασε μία μονάδα η οποία δεν πληρεί ακριβώς τις προϋποθέσεις που προβλέπονται από την κείμενη νομοθεσία. Αλλά η ανακύκλωση των μπαταριών είναι κάτι θεμιτό, είναι κάτι επιβαλλόμενο και δεν διανοούμε να ξαναγυρίσουμε στο καθεστώς της μη ύπαρξης αδειών, της μη ύπαρξης φορέων διαχείρισης των χρησιμοποιημένων μπαταριών και βέβαια να εγκαταλείπονται οι μπαταρίες σε πρατήρια βενζίνη, σε οικόπεδα, να γυρίσουμε σε αυτή την εποχή. Η σωστή διαχείριση του μόλιβδου δεν μολύνει τον υδροφόρο ορίζοντα, σύμφωνα με τους ειδικούς. Όλη η ζωή γύρω από το εργοστάσιο επηρεάζεται, αλλά δεν πρέπει να γίνεται έτσι. Όταν το ουδετεροποιήσεις το υγρό στοιχείο της μπαταρίας, από εκεί και πέρα δεν έχει αυτή την επώδυνη επίπτωση στο περιβάλλον. Είναι αν κάνεις τη δουλειά σου. Γι' αυτό η απάντηση στο ερώτημά σας είναι: μπορεί να είμαστε κοντά σε μία περιοχή εάν είμαστε βέβαιοι ότι κάνουμε όλες τις απαραίτητες ενέργειες για να ουδετεροποιήσουμε τα εμπλεκόμενα υλικά, και αν κάνουμε τοπική ανακύκλωση, π.χ. παίρνουμε το μόλιβδο και επιχειρούμε να δημιουργήσουμε πλάκες και να τις αξιοποιήσουμε για κάποια άλλη παραγωγή, πηγαίνουμε και στο κομμάτι της εκπομπής, της αέριας ρύπανσης. Εκεί πρέπει η άδεια να επεκτείνεται σε αυτό το τομέα, πρέπει να μην έχουμε εκπομπές. Εάν υπάρχουν εκπομπές θα πρέπει να υπάρχουν τα κατάλληλα φίλτρα αποκοπής, δηλαδή να κρατήσουμε αυτά που δεν πρέπει να βγουν στο περιβάλλον. Γι' αυτό και σας λέω ότι είναι μια χαοτική περιοχή, είναι πολύ σημαντικό που κάνετε αυτή την έρευνα. Και εκείνο το μήνυμα που μπορεί να βγει είναι ουσιαστικός έλεγχος των αδειοδοτήσεων. Ένα. Και τελικός έλεγχος, πρέπει κάποτε να τελειώσουμε, από τους μη εξουσιοδοτημένους, από τους μη αδειοδοτημένους που κάνουν αυτή τη δουλειά. Σε μεγαλύτερες συγκεντρώσεις
έχεις και πιο άμεσες τοξικές αντιδράσεις, οι οποίες μπορεί να προκαλέσουν και άμεσα θάνατο. Ακόμα και σε πολύ μικρά, χαμηλά επίπεδα ο μόλιβδος έχει σίγουρα μια μεγάλη αρνητική επιρροή ουσιαστικά στο IQ. Δηλαδή, τα μικρά παιδιά που πολλά από αυτά έχουν έρθει σε επαφή με μόλιβδο μέσω διαφόρων χρήσεων, ακόμα και κατάποσης εδάφους ρυπασμένου με μόλιβδο, παρουσιάζουν διανοητικές δυσλειτουργίες. Λοιπόν, εγώ τώρα πάω στον κύριο Ουσόπουλο και θέλω να τον ρωτήσω τι ποσότητες χρησιμοποιούμε. Πάντα ρωτάω την άλλη πλευρά. Τι ποσότητες χρησιμοποιούμε μολύβδου παγκόσμια και πόσο χρήσιμο είναι να υπάρχει μια βέβαια εξορθολογισμένη διαδικασία ανακύκλωσης. Για πείτε μου. Κοιτάξτε, υπολογίζεται περίπου 4 εκατομμύρια τόνους καθαρού μολύβδου χρησιμοποιούμε παγκόσμια. Είναι χρήσιμος δηλαδή ο μόλιβδος, δεν είναι... Και είναι ένα μέταλλο που βρίσκεται στη φύση εν περισσεία. Το βρίσκουμε πολύ εύκολα. Σε περίσσευμα. Ναι. Το ότι η παγκόσμια κοινότητα παίρνει μέτρα για την προστασία της υγείας... Είναι σωστό. Φαίνεται και από τον τετραεθυλιούχο μόλιβδο που βάζαμε στις βενζίνες. Σωστό. Τη μολυβδιασμένη βενζίνη, την οποία την κάναμε μόλιβδη. Γιατί υπήρχαν και χειρότερες επιπτώσεις, γιατί ο μόλιβδος που υπήρχε μέσα στη βενζίνη περνούσε τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό και είχαμε περισσότερα συμβάματα από το κεντρικό νευρικό σύστημα. Για να δώσουμε ένα μήνυμα τώρα και στην πολιτεία. Τι πρέπει να γίνει, δηλαδή πώς πρέπει να προστατευτεί και ο εργαζόμενος και από την άλλη πλευρά όμως και ο κάτοικος, έτσι, ο οποίος φιλοξενεί τέτοιες μονάδες. Η ανακύκλωση μολύβδου είναι επιβεβλημένο να γίνει. Έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Με τον τρόπο που γίνεται δεν είναι σωστός. Δεν μπορούμε να τις παρατάμε τις μπαταρίες στον γκαράζ, να είναι έξω, να βρέχει και τα υπόλοιπα που γύρω-γύρω να τρέχουν στο περιβάλλον. Οι μονάδες πρότυπα αυτή που δείξαμε μπορεί να μας προστατεύσει, κύριε Γουσόπουλο. Βεβαίως. Όταν εφαρμόζονται οι συνθήκες. Κοιτάξτε, στη μονάδα πρότυπου, τι στολή είχε ο εργαζόμενος, πώς χρησιμοποιούσε τη στολή του, όταν το μεγάλο καζάνι στο οποίο έβραζε το μολύβι και άνοιγαν την πόρτα, υπήρχε απαγωγός, εξαιρισμός, υπάρχουν φίλτρα έξω τα οποία όλα αυτά μπλοκάρουν τις χημικές ουσίες. Υπάρχουν δείκτες γύρω-γύρω οι οποίοι δείχνουν ότι δεν υπάρχει περιβαλλοντολογική επίπτωση από την παραγωγή του μολύβδου. Όλα αυτά είναι κανόνες οι οποίοι πρέπει να τηρούνται αν θέλουμε να πάμε μπροστά. Έχουμε όμως αυστηρές προδιαγραφές. Εγώ βλέπω από τα πρόστιμα εδώ, βλέπω σωρία παραβάσεων που τους καταλογίζονται στις κακές, ας πούμε τώρα, έτσι, μονάδες. Είναι πολύ λίγες. Τι δεν έχουμε, ελεγκτές, τι δεν έχουμε. Κοιτάξτε, γιατρούς εργασίας, οι επιθεωρήσεις εργασίας δεν έχουν πουθενά στην Ελλάδα. Όλοι οι γιατροί που είναι, μπορώ να σας πω ότι είναι γυναικολόγοι, παθολογανατόμοι, λοιπόν, οι οποίοι έκαναν ένα σεμινάριο κάποιων μηνών και ονομάστηκαν γιατροί εργασίας. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να έχουν εξειδίκευση, λέτε. Βέβαια. Και μου λένε εδώ οι συνεργάτες μου ότι ο αρμόδιος οργανισμός να ελέγχεται, λέει ακέφαλος, ένα χρόνο. Και οι επιθεωρητές εργασίας, επειδή εγώ εργάζομαι και στην Ευρώπη, οι επιθεωρητές εργασίας στην Ευρώπη είναι όλοι μεγάλης ηλικία, οι οποίοι έχουν εμπειρία από τη δουλειά και προτείνουν τις λύσεις. Εδώ αυτό που κάνουν οι επιθεωρητές είναι να αντιγράφουν τον νόμο. Δεν το κάνατε αυτό, σύμφωνα με τον νόμο. Κατάλαβα. Λοιπόν, επειδή είπαμε πολλά, κυρία Λαγούδη, και εσείς είπατε για την κακή ανακύκλωση, πείτε μου πόσο απαραίτητη είναι όμως η ανακύκλωση. Εγώ αυτό θέλω να σταθώ. Κοιτάξτε να δείτε, η ανακύκλωση είναι ό,τι πιο απαραίτητο υπάρχει, είτε μιλάμε για μόλιβδο, είτε μιλάμε για ηλεκτρικές συσκευές, είτε μιλάμε δηλαδή για όλα. Υπάρχουν πολλά ρεύματα ανακύκλωσης. Και πόσο επικίνδυνο είναι αυτό το που οι παρατημένες μπαταρίες και τα αυτοκίνητα. Τα τελευταία χρόνια η αλήθεια είναι με την οικονομική κρίση, όλοι έχουν σταματήσει λιγάκι την ανακύκλωση. Δηλαδή σε όλα τα επίπεδα είναι απαραίτητη η ανακύκλωση. Ειδικά τώρα για την ανακύκλωση μολύβδου, νομίζω ότι σαφέστατα δεν πρέπει να δαιμονοποιήσουμε το μόλιβδο. Είναι ένα πολύ χρήσιμο στοιχείο και στην καθαρή του μορφή δεν έχει και επικίνδυνο. Δηλαδή τον έχει σαν χελώνα, όπως λέμε, δεν έχει και επικινδυνότητα όταν είναι σε σταθερή μορφή. Όμως, όπως είπαμε, όλα πρέπει να γίνονται σωστά. Πρέπει σε όλα τα βήματα να γίνονται σωστά. Δηλαδή, οι μονάδες να έχουν τα φίλτρα τους, να κάνουν ανακύκλωση των υγρών αποβλήτων και
σαφέστατα να διαχειρίζονται σωστά τα απόβλητά τους, τα στερεά. Νομίζω ότι εκεί είναι το ολοκληρωμένο. Η πολιτεία μπορεί να ελέγξει, εσείς από την εμπειρία σας, γιατί καταλαβαίνω ότι έχετε κάνει και οδηπορικά και σε βιομηχανίες κλπ. Έχει τη δυνατότητα η πολιτεία να ελέγξει? Γιατί είμαστε και σε εποχή κρίσης, όπως λέτε σωστά. Ναι, εγώ νομίζω ότι έχει τη δυνατότητα να ελέγξει. Έχει τη δυνατότητα να ελέγξει και να πιέζει όσο το δυνατόν περισσότερο. Μάλιστα. Γιατί έτσι κι αλλιώς είπαμε, η δημόσια υγεία είναι το μείζον που προστατεύεται και από το θεσμικό πλαίσιο. Υπάρχει ικανό θεσμικό πλαίσιο για να το τελειώσουμε αυτό? Το θεσμικό πλαίσιο είναι ικανό και όπως σας είπα και πριν, υπάρχουν πάρα πολλά κείμενα από την Ευρωπαϊκή Ένωση που σου λένε ακριβώς πόση ποσότητα υγρού αποβλήτου παράγεται από κάθε τόνο μολύβδου που ανακυκλώνεται. Επομένως, ας προστρέξουμε και στα ευρωπαϊκά πρότυπα. Δεν είναι κακό όταν πρέπει να υπάρχουν. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να σας ευχαριστήσω και τους δύο καταρχήν που ήρθατε εδώ και μας βοηθήσατε με τις γνώσεις σας. Ήταν ένα θέμα έτσι λίγο δύσκολο στην προσέγγιση, αλλά νομίζω το κάνατε εύληπτο εσείς. Λοιπόν, και εσάς κυρίες και κύριοι που είσαστε μαζί μας και παρακολουθήσετε όλες αυτές τις ιστορίες και τις ιστορίες διαφθοράς στην αρχή, αλλά και τώρα ένα θέμα που αφορά τη δημόσια υγεία και περνάει και αυτό μέσα από τα εισαγγελικά γραφεία. Να είστε καλά. Την άλλη Κυριακή πάλι στις 11.30 το βράδυ εδώ μαζί. Καλό σας ξημέρωμα τώρα.